γιαγιά, για έλα, έλα, έλα να μα, σαν μέσα σας στείλου, σαν μέσα σας στείλου, εσύ δεν με και έλα να μα, εσύ δεν με και έλα να μα. Ανάθεμα κι ανάθεμα, ανάθεμα κι ανάθεμα, πηγαίνουμε στα γόρδα σαμάν, πηγαίνουμε στα γόρδα σαμάν, ne φτάνε με γελάσουμε, ne φτάνε με γελάσουμε, μέσα νύχτα στα γόρδα γιαγιά, μέσα νύχτα στα γόρδα σαμάν. Το όνομα μαγί ξέρει, είπετε με γιορί κανάμα, είπετε με γιορί κανάμα, ne bisten gene lusten, ne bisten gene lusten, εδώ να μου μπαίνει κανάμα, εδώ να μου μπαίνει κανάμα. Στον κόσμο πως κι χάρε, στον κόσμο πως κι χάρε, νο σε βγάλεις καμία νάμα, νο σε βγάλεις καμία νάμα, ναι μένε σιγουρτάρεψω, ναι μένε σιγουρτάρεψω, φοβούμαι τη χαμία νάμα, φοβούμαι τη χαμία νάμα. Πώς είπες το χαμίαν? Χαμία. Πώς? Χαμνία. Τι θα πει χαμνία? Αυτό αρρώστια. Αρρώστια θα πει χαμνία. Ατσάμ Σάλιν. Έκαψε στο κάρδο, έκαψε στο κάρδο, είχε σαμάρια, είχε σαμάρια.
μανία. Είδα τα κορίδατα, σαν τα κακόσυνας, σαν τα κακόσυνας, συσσονούς κι φέρτσατα, συσσονούς κι φέρτσατα, μα τα καλόσυνας, μα τα καλόσυνας. Στη λύρα της Γαράσαρης, παρατηρούμε το εξής φαινόμενο. Ενώ όλοι οι λιράριδες του πόντου έχουν το ζήλ στην αριστερά πλευρά της λύρας καθώς παίζουμε, στη Γαράσαρη όλοι έχουν το ζήλ στη δεξιά πλευρά καθώς παίζουμε. Δηλαδή δεξιά είναι πρώτα το ζήλ και ύστερα οι άλλες δύο χορδές. Και όπως μου λένε οι λιράριδες, αυτό συνέβαινε σε όλη τη Γαράσαρη, εν αντιθέσει προς τον υπόλοιπο πόντο. Το μάτι ξεμοιάζε, τρίμερο φεγγάρι, ξέρω τε θέλε με, την ψινά την αγάρι, την ψινά την